Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε απόψε στην βραδινή μας όμορφη βροχερή επίδειξη. Σας είχαμε ετοιμάσει εξεδρούλα έξω, αλλά δυστυχώς ο Δήμος μας δεν μας το επέτρεψε και λόγω καιρικών συνθηκών μας χαλάσαν τα σχέδια. Τα BA Studies είναι πρώτη χρονιά που κάνουν επίδειξη στην περιοχή εδώ της Αγίας Βαρβάρας. Σαν εταιρεία είμαστε 41 χρόνια πάνω στην εκπαίδευση, πάνω στον τομέα της ομορφιάς, πάνω στα προϊόντα. Φέτος κάναμε ένα ακόμα βήμα να βοηθήσουμε τα παιδιά μας φτιάχνοντας ένα γραφείο εργασίας, ώστε αποφυτώντας από τη σχολή και σύμφωνα με τις συνεργασίες που έχουμε με κομμωτήρια και σπα, να μπορούμε... Και ξεκινάμε. Το μοντέλο Μαθάνα έχει ένα σινιόν κότσο σε τύπου ισπανικό. Την έχει χτενίσει ο μαθητής Γιάννης Περτοτσένκο. Το νούμερο 2, Αλεξάνδρα. Ένας ψηλός σινιόν κότσος. Την έχει χτενίσει η Χριστίνα, η μαθήτριά μας Χριστίνα. Παρακαλώ, οι κομμωτές και τα μοντέλα να εισέρχονται στις αίθουσες αναμονής. Νούμερο 3. Το νούμερο 3, το μοντέλο Μαλβίνα. Ένα phrase look, χίπικο look. Την έχει χτενίσει ο κομμωτής της σχολής μας, μαθητής μας, κομμωτής μας Ηλίας. Νούμερο 4. Η Στέλλα και η Έλενα. Η Στέλλα και η Έλενα έχουν αλληλοκτενιστεί και είναι μαθήτριες της σχολής μας. Έχουν κάνει υψηλούς κότσους σινιών. Ανήκουν στην κατηγορία βραδινά χτενίσματα. Μπράβο στα κορίτσια μας. Νούμερο 5. Το νούμερο 5 είναι η μαθήτρια και μοντέλο μας Φωτεινή. Και η Φωτεινή επέλεξε ένα αρκετά ψηλό σινιόν κότσο και η κομμότρια που τη χτένισε, η μαθήτρια κομμότρια είναι η Άννα. Την είδαμε και πριν. Ωραία. Με μια πολύ ωραία βραδινή κοτσίδα μαζί με λουλούδι, Αθηνούλα λίγο πιο σιγά, να σε βλέπουνε και έξω. Με τη μαθήτριά μας και κομμότρια Μπρούνα. Πάρα πολύ ωραίο. Μπρούνα, πέρασε και στην Αλέξα, κυρία Βάνα λίγο στην άκρη. Πάρα πολύ ωραίο. Πώς μια κοτσίδα μπορούμε και την αλλάζουμε, τη φτιάχνουμε και την κάνουμε σε κάτι πιο χειροποίητο, κάτι πιο βραδινό. Συγχαρητήρια λοιπόν. Νούμερο 7. Κατηγορία απλά νηφικά. Την έχει χτενίσει η μαθήτριά μας Μαλβίνα. Την είδαμε και πιο πριν με το phrase look. Κατερίνα. Η Κατερίνα λοιπόν έχει και εκείνη ένα... Μην βιαζόμαστε, μη σας πιάνει άγχος. Εμείς και εμείς είμαστε όπως βλέπεις. Οικία πρόσωπα. Ναι, κυρία Βάνα, επειδή παίρνουν και από το κανάλι λίγο πιο εκεί. Την έχει χτενίσει ο κομμωτής της ομάδας μας και μαθητής μας ο Ρέστης.
Ένας ωραίος κότσος, ισπανικός. Γαλλικός μπερές. Την έχει χτενίσει η μαθήτριά μας, Κυριακή. Πάρα πολύ ωραία. Λίγο πιο σιγά μόνο να πηγαίνετε, να προλαβαίνουν να γίνονται οι λήψεις. Το νούμερο 10 είναι το μοντέλο μας Στέλλα. Ένα hippie rock styling. Η Στέλλα έχει και nail art στα χέρια της, αν δείτε. Και την έχει χτενίσει η Έλσα. Και το nail design το έχει κάνει η κυρία Άλμα. Να δει και η κυρία Άλμα, παρακαλώ. Τα nail design των κοριτσιών θα έχουν επιμεληθεί οι μαθήτριές μας Άλμα και Αγγελική. Νούμερο 6. Νούμερο 6. Νούμερα 6. Η κυρία Άλμα είναι που έχει επιμεληθεί τα nail design. Νούμερο 6. Λόστινε ένας Σιλιών Κότσος και η Εύη. Την έχει επιμεληθεί η Κατερίνα. Πάρα πολύ ωραία. Έχει και nail design και το σχέδιό της είναι μία καρδιά. Να βγει έξω και η nail art Αγγελική μαζί και η Γιώτα, η οποία είναι η κομμότρια της καρδιάς. Η αισθητική άκρον Αγγελική για τα σχέδιά της, να βγει και εκείνη έξω να τη χειροκροτήσουμε. Έχουν κάνει τα παιδιά μεγάλη προσπάθεια. Ένα μπράβο και στα κορίτσια μας. Νούμερο 13. Νούμερο 13. Μπράβο Αγγελική. Νούμερο 13 η Στέλλα. Η Στέλλα, αν θα δείτε, έχει και εκείνη nail art. Στα χέρια της έχει design και έχει και ένα πάρα πολύ ωραίο βραδινό χτένισμα. Στέλλα, Στέλλα, Στέλλα. Κάτσε λίγο Στέλλα μου εδώ. Να εκπροσωπήσεις και τον κομμωτή σου, Βέρα. Η μαθήτριά μας και κομμότρια Βέρα.